Λέει του Υπουργό μου, πόσο εκπαιδευτική είναι αυτή. Όλους έπαιρνε 3. Και όσο να πεις πάνε και μες στην οικογένεια. Να χαρεί και η γιαγιά Παυλίνα στον τάφο. Βέβαια, βέβαια. Να πάρετε και μια βιλίτσα, να πάρετε και την κουνουπίτσα, να θυμάστε τη γιαγιά Παυλίνα, δεν αδερφέ. Ναι. Τα χέρια δώστε, έλα. Όχι, άντε εκεί. Δώστε τα χέρια, Υπαλληπούργο. Άσε το διάβολο, ρε πατέρα. Ελάτε, μέσα σημαίνετε. Ναι, μίλα, τα ξέρει όλα, Βασίλη. Ακούγαμε φωνές. Πάλι πόλεμο. Τι πόλεμο, καλέ συμπεθέρα. Εδώ μια οικογένεια είμαστε. Ξέρεις, Βασίλη, όμως, καμιά φορά η οικογένεια είναι χειρότερο από οκτρό. Εμείς είμαστε αγαπημένοι. Θα μας ζήσεις και θα μας μάθεις. Με τρέλανε αυτός ο διευθυντής της πολεοδομίας. Καλημέρα, Καλημέρα σας. Κύριε Νικήτα, μας κάνει κάποια. Να υποθέσω στον κύριο και κυρία Ντρουχάη. Μάλιστα. Λικούργο, μπορώ να σου πω λίγο. Με έχει τρελάνει αυτός ο διευθυντής της πολεοδομίας. Τελικά θέλει και μπάρμπεκιου. Θέλει και μπάρμπεκιου. Θα του πεις να πάρει τα 3 μου. Δεν δίνουμε μπάρμπεκιου. Δεν δίνουμε τίποτα. Δεν δίνουμε βιλίτσες. Τέρμα οι βιλίτσες. Δώσαμε. Παίρνει. Για να κάνει snowboard στην κουκουτσέλα ήθελε και μια βιλίτσα ο κύριος από εδώ. Τι είναι αυτό που ακούω, κύριε Λαλαπίδα? Ναι. Ήθελε βιλίτσες για να κουκουλώσουμε τα αρχαία. Πάστε να διαπραγματευτείτε τις αρχαιότητες. Λικούργο, δεν σε καταλαβαίνω. Εσύ, Υπουργό, δεν πιστεύω να δέχτηκες. Πας καλά. Θα διαπραγματευτώ εγώ την πολιτιστική μας κληρονομιά. Αν κάνουν όλοι έτσι, κύριε Λαλαπίδα, τι θα μείνει για τα παιδιά μας? Τι θα μείνει για σε αυτόν τον τόπο για τις επόμενες γενιές? Γι' αυτό δεν είμαστε κράτος εμείς. Και όλοι να τα κλάψουνε και κανείς δεν βλέπει το καλό αυτής της χώρας. Γιατί δεν μιλάτε έτσι, κύριε Νικήτα, μας βγάλει καρδιά. Να σας βγάλει καρδιά. Καλέ, αυτό εδώ ήθελε να σας πάει στην αστυνομία, να σας απελάσουνε. Αυτό? Ναι, αυτό που λες. Ο Χριστός και η Πανάγια. Σαν δεν τρέπεστε. Πάτε να εκμεταλλευτείτε φτωχούς ανθρώπους. Μα τι είναι αυτά που λέτε. Καρδιά δεν έχετε. Αυτό! Κάτσε εσύ, κυρά μου, μη φτύνεις. Αφού σε άνθρωπο πάλι άνθρωπο. Λικούργο, αν με ξαναφτείς κυρία θα φύγω. Ευτύστο και εσύ άλλη μία. Έτσι είστε, ωραία, αλλά σε προδοποιώ, Λικούργο, το παραμικρό να βέρθει. Όχι ολόκληρο άγαλμα, έστω και ένα μικρό δαχτυλάκι. Την έκανα στην κουρκουζέλα. Άντε, γεια. Μπαζανάκι, σε παραδέχομαι. Όχι, παίζουμε. Είναι αλλά καρδιά μας. Μην ανησυχείς, βρε συμπέφερε. Τώρα που θα γίνει ο γάμος, θα γίνετε όλοι νόμιμοι. Και θα μείνετε εδώ, μαζί μας. Θα σε πάρω εσένα, ρε συμπέθερε, στην κουνουπίτσα να μου μιλάς τα πρόβατα. Εγώ θα πάρω την κλαπέτα από εδώ, στο σπίτι να με βοηθάει γιατί μου φύγει η άλλη Αλβανή. Αλλά τα μου βγάζει, Στο Ίκα θα κολλήσουμε βρε συμπεθέρα τώρα, εντάξει. Και έχω βρει ένα υπέροχο φουστάνι για το γάμο στην Καρκατσέδενη. Πάνω από 500 ευρώ δεν δίνω. Βρε, στο γάμο της Λύης θα τσιγκουνευτούμε. Θα γίνει γάμος τρικούβερτος. 49 θα σου βλύσουμε. Όχι από την Βουλγαρία. Όχι ρε, ντόπια, από το κοπάδι του Μούρδαλα. Ποια, τα μαστουρωμένα. Κάνουμε και πάλι να γλεντήσουμε. Και το γλυκό του γάμου τι θα είναι? Σοκολατίνα από το χεράκι.